Σήμερα θα σας παρουσιάσω ένα project που έχω υλοποιήσει, το οποίο το έχω ονομάσει AK Drive. Είναι ένας emulator micro drive για το Sinclair QL. Το AK Drive βασίζεται στο Raspberry Pico, έχει μία OLED οθόνη, μέσω της οποίας μπορούμε να επιλέγουμε images που θέλουμε να αντιστοιχίσουμε σε micro drives. Από αυτά εδώ τα 4 κουμπιά. Ας δείξουμε τώρα στην OLED οθόνη πώς μπορούμε να επιλέξουμε ένα image. Ξεκινώντας μας ζητάει να πατήσουμε Enter για να προχωρήσει. Το κουμπί αυτό εδώ είναι το Enter. Λοιπόν, τώρα μας λέει ότι είναι έτοιμο, έχει φορτώσει το βασικό image. Εδώ να πούμε ότι κάνει και optimization των images, defragmentation δηλαδή, ώστε να έχει μέγιστη ταχύτητα φόρτωσης. Αν πατήσω πάλι το Enter, θα μου δείξει το βασικό μενού στην OLED οθόνη και μπορώ να πάω πάνω κάτω με τα κουμπιά αυτά ή να επιλέξω με το Enter. Αν πατήσω πάλι εδώ, θα δω ότι στο MicroDrive 3 έχω φορτωμένο κάποιο image, όπως το 4 και το 5. Στο 6 δεν έχω. Ας πάω λοιπόν στο 6 να επιλέξω και εκεί ένα image. Εδώ μου δείχνει τα περιεχόμενα της SD κάρτας. Αν επιλέξω New MDV, φτιάχνει ένα καινούριο φορμαρισμένο. Ας επιλέξουμε λοιπόν εδώ αυτό το Attack MDV. Οκ, λοιπόν, είμαστε έτοιμοι τώρα. Ας πάμε στο QL για να ξεκινήσουμε. Τώρα εδώ στην οθόνη ας γράψουμε μία εντολή να δούμε τι έχουμε στο MicroDrive 3. Όπως βλέπουμε έχουμε το Quill. Ωραία, ας το τρέξουμε. Εδώ τώρα αναβοσβήνει το φωτάκι στον emulator και βλέπουμε ότι με αρκετά σημαντική ταχύτητα έχει φορτωθεί ήδη το Quill και είναι έτοιμο. Οκ. Ας βγούμε από το Quill και ας δούμε τι έχουμε στο MDV4. Είναι ένα κενό MDV φορμαρισμένο. Εδώ να πούμε ότι μπορούμε να φορμάρουμε ένα MDV απευθείας από το QL. Λοιπόν, δίνω εντολή Format και ξεκινάει τώρα εδώ το φορμάρισμα στον emulator. Αναβοσβήνει το φωτάκι, το κόκκινο, και αρχίζει τώρα το Verify. Έτοιμο. Και μας δείχνει ότι έχει 233 από 241 sectors. Αρχικά, όμως τώρα κάνω DRM DV4, θα μας δείξει 252 από 254 sectors, γιατί το Pico έχει αντικαταστήσει με ένα μεγαλύτερο image το default που φτιάχνει ο QL. Ωραία. Ας δούμε τώρα τι κάνει το MDV8. Αν πάμε και κάνουμε DRM DV8, θα μας δείξει ότι υπάρχει ένα image που λέγεται, που είναι το default του AK Drive. Το MDV8 το χρησιμοποιούμε για interfacing με το Raspberry Pico. Αν τρέξω τώρα αυτό το Run Me,
Είναι ένα basic πρόγραμμα. Είτε μάλλον ας κάνουμε πρώτα ένα reset το QL, γιατί όταν τρέξει το quill μετά δεν δουλεύουν κάποια πράγματα σωστά. Και πάμε τώρα lrun mdv8 run me. Okay. mdv8 κάτι δεν... εντάξει. Λοιπόν, και τώρα εδώ στην οθόνη μπορούμε να δούμε τις επιλογές. Μας δείχνει λοιπόν την αντιστοιχεία την ίδια που βλέπουμε και από τη μικρή οθόνη. Δηλαδή σε κάθε micro drive ποιο image αντιστοιχεί. Μπορώ λοιπόν να πάω τώρα να αλλάξω το 3 και να επιλέξω, πριν είχα το quill, ας βάλω το abacus που είναι εδώ η επιλογή 4. Οκ, άλλαξε. Αν κάνω τώρα λοιπόν 0 exit και πω lrun mdv3 boot, θα μου φορτώσει το abacus. Έτοιμο. Ας βγούμε και από αυτό. Αυτή ήταν λοιπόν η παρουσίασή μου. Ευχαριστώ που την είδατε. Γεια σας.